Εκεί, Raminyaman, Rafinha, Ferran Torres, Δραστικός αντίδραση. Pedri. Μα εκεί πήγαινε τη παρακαλώ, δεν είναι αυτό. Φίλε, άκουσα ότι είναι κάθε φράση από μουσική και δυσκό. Εγώ άκουσα ότι... Κοιτάξτε τι βλέπουμε. Παυλίνα, να σου πω. Ολένα, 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 Ολένα. Μα η Μιλόγια δεν τα δικιά. Κατέβασε τώρα μαλάκα, δεν έχεις τις κάλτσες ρε μαλάκα. Εγώ ήθελα απλώς να κάνω πλάκα στην κρύφη. Συνεχίσουμε μόνοι μας παιδιά. Εγώ δεν αγαπάω τα αδέρφια μου. Εγώ. Κούβιντιο! Κομμένα ματιά να άρεσε. Τι κάναμε χθες μέρη, δουλεύαμε. Τι λες μωρέ. Τι, μείναμε στα φυλάκια. Ούτε φυλάκια ούτε τίποτα. Έλα στον πατέρα. Στον πατέρα μου. Ναι, κοιμόταν μαζί με το δικό μου στον κάτω. Τι λέτε εσύ, ο πατέρας του πατέρα μου. Είσαι Γεωργιέζος. Ρώτησε. Και με την Εύα τι. Τι σου έφταξε ρε φίλε. Παραθέξεις ήταν ρεζερβέ. Όχι, κοίτα να δεις αντυχεία. Και τι ρε, έμεινες μπουκάλα. Το μόνο που θέλω τι είναι, να τις μιλήσω λίγο, να βρεθούμε λίγο ώρα. Εσύ, ξέρεις που πηγαίναμε με πατέρα και πατέρα όταν ήταν στην ηλικία μας. Όχι η μαζί δηλαδή, ο πατέρας σου με την Ελένη και ο δικός μου με τη μαμά. Δεν ξέρω, δεν μου μιλήσει ποτέ πατέρα μου. Ας πούμε εγώ ρε, είναι και πατέρα. Δραματικό. Πες μου, πότε έρθεις να μας φέρεις το σκηνικό. Πότε, σήμερα μονάχα. Δεν ξέρω αν είναι απλή σύμπτωση ή αν υποψιάζεται κάτι. Όμως δεν αντέχω άλλο. Εντάξει πας, θα έχουμε απέναντι μόλις. Ferran Torres. Θες να τα κόψουμε. Σαλάτα. Θες. Και ο Κλήρος πέφτει. Δεν ξέρω να πιτσάκι. Και ο Κλήρος πέφτει στο Βαγγέλη. Και ο Κλήρος πέφτει στο Βαγγέλη. Γιώργο, άρχισε στο Βαγγέλη. Τώρα σου πήραμε και Γιώργο, η Νίνα το πρωί να σκασκολιώνει. Μπαμπο, μπαμπο, Τι μπορεί να δει. μπαμπο. Ale, lientule και από για τα πάντα, λέει. Ένα μισό. Ale. Tu mai vezi că de acolo, da. Μαμά, τις πεταλούδες ποιος θα τις πάρει? Εγώ. Αυτά δεν θα τα λες. Αλλά εσάστε. Δεν το χρειάζομαστε. Ζουμί να σου δώσω. Έχω πολλά. Με σένει. Αυτό κόλπο. Για τα χωρί. Σαν τα έγγελο και μια σέλαγγες στα τάφια. Για πάντα. Για πάντα. Για μακιλιάς να πάνε. Μπάσκετ. What? Να κάτσουμε παιδιά ντοματίνια. Να κάνουμε σαλάτα, φαγητά και να είσαι το πιλάκι μας. Ή να είσαι το βοηθός μας. Εγώ να είμαι ο βοηθός. Ναι, αυτό. Για να δώσεις και πήρες. Και εγώ θέλω ένα. Ίδιο. Ναι, όχι ίδιο. Δεν πειράζει. Παιδιά να φέρνω να φτιάξετε ντομάτα.